Πήρες το μήνυμά μου? Μόλις. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν. Όχι, ευχαριστώ, δεν κάποιος ζωγραφία. Στο θέμα μας, Wills, άκουσα πως υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα στο εργοστάσιο. Ναι, ναι. Ας το πούμε και έτσι, κύριε. Λοιπόν, τι στο διάλογο συμβαίνει? Δεν ξέρω πώς να σας το πω. Μα, αν δεν μου πεις ποιο είναι το πρόβλημα, πώς θα το πεις? Να είναι σαν κάποιοι από τους εργάτες να στρέφονται εναντίον μερικών προϊόντων μας. Στρέφονται εναντίον. Φαίνεται πως δεν τους αρέσουν πια. Δεν τους αρέσουν. Έχουμε τα καλύτερα και πιο σύγχρονα μηχανήματα σε όλη τη χώρα. Είναι οι καλύτερα αμοιβόμενοι εργάτες. Έχουμε την φθηνότερη καντίνα στην περιοχή. Ξεχωριστά γεύματα κάθε ημέρα. Τους έχουμε τους απειλιάρδους, σωστά. Πισίνα για όλο το προσωπικό και αίθουσα για να ακούνε μουσική. Και μου λες πως δεν τους αρέσουν. Όχι, οι εργάτες είναι ικανοποιημένοι από τις παροχές, τα προϊόντα όμως δεν τους αρέσουν. Μα μια ζωή είμαι σε αυτή τη δουλειά, δεν έχω ξαναδεί ωραία προϊόντα. Τι όμως, κύριε Φίπ? Ποια δεν τους αρέσουν? Ροκαήμουνα η Αφιωμάνη, τα μελώδια. Ο Παπαγάλος, για παράδειγμα. Ο Παπαγάλος. Γιατί, τι έχει ο Παπαγάλος? Δεν τους αρέσει καθόλου. Μα τι δεν τους αρέσει? Μάλλον η όψη του. Η όψη του είναι τέλεια, τελειότατη. Ούτε να τον δούνε. Με το κατάπληκτος. Δεν είναι μόνο ο Παπαγάλος, κύριε Φίπ. Είναι κι άλλο? Η Αφιωμάνη, ο Μουιάγια, η αγωνία Γκίνα, τα μελώδια. Ο Μουφαδόρος. Για τα μαουέ, η Αφιωμάνη, ροκαήμουνα τα μελώδια, τα μαουέ μαμέ. Ο Μουφαδόρος με τα σαγόνια. Ο Μουφαδόρος έχει εκπληκτικότερα σαγόνια. Πάνω σαγόνια και σαγόνια. Το ξέρω ότι υπάρχουν σαγόνια και σαγόνια. Όμως πες μου, έχεις δει Μουφαδόρο με καλύτερα σαγόνια? Δεν θέλουν να ξέρουν καν την ύπαρξή του. Αυτό είναι συγκλονιστικό. Συγκλονιστικό. Είναι κι άλλο? Συνέχισε, που έτσι. Δεν χρειάζεται να μου πεις όμως. Topa que ele do Boquemiesa, aí boa bacime no que, aí boa bacime no que, no meu vora menotino, o que do muito calafá. O meu só dono, eu posso ser o Jacoco, o te do ele o ali o rene, e a ego edo, e via o que aí cá, e a ona e guinhao, o negi guinhao, na olha para terra, na guido do sorri. Ο Βόραμε, ο Διοκοντοϊκό, τα μαρέλια τα μαγωνά. Δεν μ' αρέσει καθόλου που το λέω, αλλά αντιπαθούν και τον Πρεσαδόρο. Τον Πρεσαδόρο, είναι γελίο. Τι έχουν εναντίον του Πρεσαδόρου? Το μόνο που ξέρουν είναι ότι τον βλέπουν και παθαίνουν. Το ίδιο και με το κλαπέτο. Τι? Και με τη φαγούνα και με το τροχάρι και με τον ηλεκτροσυγκολητή. Όχι. Ναι, και τρέμουν μόλις σκεφτούν το πιπίδι και το κατσαβίδι τσέπης. Το πιπίδι μου. Το πιπίδι μου. Το μισούν και το σκαίνονται το πιπίδι σου. Και τον αντάπτορα και το αντιμόχλιο και τις βάλουν στο αγωγού και τον κινητήρα του ανεμιστήρα και τα μισά πριτσίνια και τα ολόκληρα πριτσίνια. Όχι όμως και το καμάρι μου. Τις πιανόλες μου. Τις μισούν και τις σκαίνονται τις πιανόλες σου. Και τα μυτοτσίπιδα και τις γκαζόπενσες και τα εμβολοκυτόνια και τους τρόφαλους και τα ρακορόκλειδα με χερούλι. Όχι τα ρακορόκλειδα χωρίς χερούλι. Και χωρίς χερούλι. Και με χερούλι. Όχι χωρίς χερούλι. Και χωρίς χερούλι. Και χωρίς χερούλι. Με χερούλι και χωρίς χερούλι. Με χερούλι και χωρίς χερούλι. Με και χωρίς. Τι δεν καταλαβαίνεις. Δεν είναι ο αφά. Εγώ έκανοκα. Ο Σαριές εγώ το είναι κόκα. Ο Ριόντε δεν ακούω. Ναι και πονήμα. Ο Ναΐας ο πόβοτο. Μα η δουλειά του εργάτη είναι δημιουργία. Ωραία, δεν τους αρέσουν τα προϊόντα μας όμως. Θέλουν να δημιουργήσουν κάτι. Θέλουν. Τι?